Oggi siamo qui a parlare di Segui il tuo istinto, un prodotto assolutamente naturale. Ακολούθησε το ένστικτό σου. Segui il tuo istinto. Ένα νέο προϊόν εντελώς φυσικό που αποτελείται από σβησμένο ασβέστη, φυσικά ορυκτά στοιχεία και μαρμαρόσκονη, ακριβώς όπως το σπάτουλα Stewie, προσφέροντας άριστη δυνατότητα διαπνοής. Δεδομένου ότι πρόκειται για ένα προϊόν που αφήνει πάχος, μπορεί να προσφέρει ηλία ή επεξεργασμένη όψη. Τώρα θα δούμε το εφέ που ονομάζεται σπασμένη πέτρα, pietra spaccata. Ξεκινάμε πάντα με το primus naturale. Αφού στεγνώσει, απλώνουμε με τη σπάτουλα ένα παχύ στρώμα istinto. Το χρώμα που χρησιμοποιείται επιλέχθηκε από τον κατάλογό μας. Σε αυτή την περίπτωση είναι το χρώμα NB. Το προϊόν είναι μαλακό, απλώνεται εύκολα και η κατανάλωση κυμαίνεται από 1,5 έως 2 κιλά ανά τετραγωνικό μέτρο. Με αυτή την ποσότητα καλύπτονται οι ατέλειες του τοίχου. Αφού τελειώσετε τον τοίχο, χρησιμοποιείτε αυτή τη βούρτσα για να δημιουργήσετε το σχέδιο. Είναι σημαντικό να δουλεύετε με τη βούρτσα σε πλάγια θέση, προσπαθώντας να μιμηθείτε τη φλέβα μιας σπασμένης πέτρας. Con questa parete adesso sta asciugando, cominciamo a vedere dei chiaroscuri, vuol dire che il prodotto ha tirato. Ο τοίχος έχει αρχίσει να στεγνώνει και όταν αρχίσουν να φαίνονται ανοιχτόχρωμες κοιλίδες, είναι η κατάλληλη στιγμή για τη συμπίεση. Πάτημα. Πρέπει να λιάνουμε εκεί όπου υπάρχει το σχέδιο και να πατήσουμε πιο δυνατά εκεί όπου η επιφάνεια είναι λία για να πετύχουμε το εφέ. Το σχέδιο έχει ολοκληρωθεί. Όταν στεγνώσει λίγο περισσότερο, μετά από μερικά λεπτά, προχωράμε σε μία ακόμη λίανση, πάτημα, ώστε να έχουμε ένα ωραίο λίο αποτέλεσμα. Τώρα θα σας δείξω ποια είναι τα φινιρίσματα που μπορείτε να έχετε. Το απλούστερο είναι με το κερί προστασίας Cera del Vecchio. Essendo questo prodotto costruito sempre con prodotti naturali, la sua finitura ideale è la cera del vecchio, che appunto è fatta di saponi. Δεδομένου ότι πρόκειται για φυσικό προϊόν, το ιδανικό φινίρισμα είναι το κερί προστασίας Cera del Vecchio, το οποίο αποτελείται από σαπούνι και κερί και διασφαλίζει τη δυνατότητα πλυσίματος και αυξάνει την ανθεκτικότητα. Σε αυτό το σημείο του τοίχου θα σας δείξουμε την εφαρμογή του κεριού.
A questo punto la cera è asciutta, se diamo un altro passaggio di cera avremo Όταν το πρώτο χέρι κεριού στεγνώσει, συνιστούμε και ένα δεύτερο πέρασμα. e poi lucidata. Altra finitura possibile è con Ένα άλλο φινίρισμα που μπορείτε να έχετε είναι με τα προϊόντα Gioia Oro White Paint. Σε αυτή την περίπτωση διατηρούμε ίδιο το χρώμα του τοίχου χρησιμοποιώντας το προϊόν Gioia NB. la parete sotto. Perfetto, la prima mano è asciutta. Και σε αυτή την περίπτωση συνιστούμε ένα δεύτερο πέρασμα μόλις στεγνώσει το πρώτο χέρι. La consigliamo. Allora, qui il prodotto è finito. Ο τοίχος έχει τελειώσει. Με αυτό το μεταλλικό αποτέλεσμα και αυτά τα νερά. Morbida e molto piacevole. Bene, abbiamo completato, abbiamo dato tutte le indicazioni possibili per fare un buon lavoro, naturalmente è fatto a step, quindi... Σε αυτό το βίντεο προσπαθήσαμε να σας δώσουμε όσο το δυνατόν περισσότερες τεχνικές πληροφορίες. Τώρα διασκεδάστε το ακολουθώντας το ένστικτό σας. Seguite il vostro istinto.